Γεια σας, είμαι ο Samsung Mobile Ertolis και σήμερα θα κάνουμε το unboxing ή αλλιώς το ξεπακετάρισμα του Samsung Galaxy S3. Πάμε! Αυτό είναι το κουτί, το Samsung Galaxy S3 στο λευκό, Marble White ονομάζεται το λευκό, είναι 16 GB η έκδοση που έχω. Και εδώ γράφει κάποια χαρακτηριστικά. Έχει τετραπύρινο επεξεργαστή στα 1,4 GHz, 8 MP κάμερα, 4,8 inch Super AMOLED οθόνη. Για να το ανοίξουμε. Λοιπόν, το άνοιξα καλά. Λοιπόν, αυτό είναι το κινητό. Έχει μεγάλη οθόνη, 4,8 inches και ανάλυση 1280x720. Οπτική η οθόνη του. Λοιπόν, για να το δούμε εδώ πέρα. Λοιπόν, είναι πολύ ελαφρύ, πολύ λεπτό. Λοιπόν, να το αφήσω εδώ στην άκρη, να το δούμε μετά και να δούμε τι άλλο μέσα έχει το κουτί τώρα. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε ένα βιβλιαράκι, ένας γρήγορος οδηγός εκκίνησης στα ελληνικά και στα αγγλικά, έτσι. Το chat on, η εφαρμογή chat της Samsung, θα το εγκαταστήσω μετά, το Samsung Apps, με τις εφαρμογές Android, και έχουμε και την κάρτα εγγύησης. Θα αφήσουμε και αυτά εδώ. Λοιπόν, τι άλλο έχει μέσα στο κουτί για να δούμε. Λοιπόν, εδώ έχει το καλώδιο USB, ένα καλώδιο USB το οποίο χρησιμοποιούμε για να το συνδέσουμε το κινητό με τον υπολογιστή μας, και εδώ είναι ο φορτιστής, ο οποίος άμα συνδέσουμε το καλώδιο USB εδώ και έτσι φορτίζουμε το τηλέφωνο, έτσι είναι 2 σε 1, και καλώδιο USB και φορτιστής. Πολύ έξυπνο και εξοικονομούμε και καλώδιο. Θα τα αφήσουμε και αυτά εδώ. Τι άλλο έχει. Λοιπόν, εδώ έχουμε τα ακουστικά. Για να τα δούμε τα ακουστικά. Ακουστικά και hands free μαζί, σε λευκό χρώμα. Πολύ ωραία. Και εδώ έχει την αυξομοίωση του ήχου, το SYNC-Clean, και εδώ για να απαντούμε τις κλήσεις. Ωραία και τα ακουστικά. Λοιπόν, εδώ έχουμε για τα ακουστικά τα hands free. Αυτά είναι κάποια έξτρα ανταλλακτικά, άμα χαλάσουν ή άμα λερωθούν τα άλλα. Ωραία και αυτά. Λοιπόν, και τέλος έχουμε την μπαταρία, η οποία μπαταρία είναι πολύ μεγάλη, από τις μεγαλύτερες σε χωρητικότητα σε κινητές συσκευές. Είναι 2100 mAh, αρκετά μεγάλη μπαταρία. Λοιπόν, για να δούμε τώρα τη συσκευή. Λοιπόν, να την ανοίξουμε. Κάνουμε και αυτό. Τα πλάγια εδώ.
πάρα πολύ λεπτή και πάρα πολύ ελαφριά η συσκευή. Εδώ πάνω βλέπουμε την μπροστινή κάμερα και τους αισθητήρες. Εδώ κάτω έχουμε το home κουμπί και τα δύο capacitive κουμπιά, micro USB θύρα, το μικρόφωνο, το κουμπί που ανοίγει και κλείνει τη συσκευή. Εδώ έχουμε το μικρόφωνο για τη μείωση του θορύβου. Εδώ έχουμε το βίσμα για τα ακουστικά και τα hands free. Εδώ έχουμε το κουμπί αυξομοίωσης της έντασης, κάμερα 8 MP, flash LED και το ηχείο. Γενικά ο σχεδιασμός του Galaxy S3 είναι πολύ ωραίος, είναι οργανικός σχεδιασμός, κάθεται πολύ καλά στο χέρι. Οι καμπύλες που έχει εδώ πέρα εφαρμόζουν πολύ καλά στην παλάμη, εδώ έτσι. Το χέρι πραγματικά στην κυριολεξία το αγκαλιάζει. Λοιπόν, για να ανοίξουμε. Ανοίγει από εδώ πέρα πάνω, έχει μια εγκοπή. Το καπάκι είναι πολύ ελαστικό. Εδώ βλέπουμε την microSD θύρα για να βάζουμε έξτρα μνήμη. Εδώ έχουμε την micro SIM κάρτα για να βάλουμε την κάρτα της κινητής τηλεφωνίας μας. Και εδώ μπαίνει η μπαταρία, για να δούμε τώρα την μπαταρία. Για να το ανοίξουμε. Λοιπόν, επιλογή γλώσσας ελληνικά. Δεν υπάρχει κάρτα SIM παράβλεψη, θα βάλω μετά. Δίκτυο Wi-Fi παράβλεψη θα βάλω μετά. Αυτόματη ημερομηνία και ώρα, ok. Λοιπόν, Samsung account, έχω λογαριασμό Samsung, θα το βάλω μετά. Gmail, θα το βάλω και αυτό μετά. Λοιπόν, επόμενο. Λοιπόν, αυτό θα το βάλω και αυτό μετά. Dropbox, λογαριασμό, έχω και αυτό, θα το βάλω μετά. Τέλος. Λοιπόν, πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραία. Η οθόνη είναι εκπληκτική. Περισσότερα για τον Galaxy S3 θα δούμε σε επόμενα βίντεο.